Καλησπέρα, Sicilian Vesper, συνεχίζουμε. Έχουμε τελειώσει εδώ με την Αθήνα και με την Εύβοια. Έχουμε κάνει ειρήνη με τη Βενετία και θέλουμε να καταλάβουμε τα Σκόπια. Και συγκεντρώνουμε στρατό, εδώ με τον βασιλιά Μανουήλ και μια άλλη στρατιά εδώ, η οποία θα ενισχυθεί στον επόμενο γύρο και με μία μπομπάρδα. Σκοπός μας είναι να πάρουμε τα Σκόπια. Ούτως ή άλλως η πόλη αυτή που ανήκει στους Τούρκους είναι απομονωμένη από την υπόλοιπη Τουρκία, Οθωμανική Αυτοκρατορία, γιατί και αυτή βρίσκονται σε δύσκολη κατάσταση. Άρα δεν περιμένουν από πουθενά ενισχύσεις. Είναι μόνο η φρουρά μέσα και έξω άλλος ένας στρατός. Στην ουσία κάθονται και περιμένουν ποια γειτονική φάξιον θα τους επιτεθεί. Ευελπιστώ να τους επιτεθώ εγώ για να μην το εκμεταλλευτούν οι γειτονικές χώρες. Πάει αυτό. Λοιπόν, να κάνουμε ένα save και πολιορκούμε τα κόνια. Ωραία. Που είναι μέσα ο Faction Hay. Αλλά πρώτα θα πάρουμε αυτό το φρουρίο που βρίσκονται κάποια υπολείμματα μονάδων που 20/3. Λοιπόν, για να μην καθυστερούμε, το κάνω auto resolve. Δεν έχει και κάποιο ιδιαίτερο, τέλος πάντων, στρατηγικό χαρακτήρα αυτή η μάχη. Και προχωράμε προς τον αντικειμενικό μας σκοπό που είναι τα κόνια. Εδώ, στο κεντρικό τμήμα της Ανατολίας. Ωραία. Δημιουργεί και αυτός ο στρατός πολιορκητικό υλικό. Τους βάλουμε σκάλες. Ας στείλουμε και κάποιες ενισχύσεις. Εδώ υπάρχει αρκετός τουρκικός στρατός. Να δημιουργήσουμε και εδώ μονάδες. Ωραία. Ο στόλος να γυρίσει πίσω. Κάπου έχουμε ένα διπλωμάτη. Να τον στείλουμε προς την κεντρική δυτική Ευρώπη. Χειμώνας του 1410. Να δούμε και τι γίνεται εδώ. Οι Μαμελούκοι, από ό,τι βλέπω, επεκτείνονται μέχρι την Αντιόχεια, δηλαδή έχουν και τη Συρία.
Δεν θέλουμε να τους προκαλέσουμε, γιατί παρατηρώ ότι είναι πολύ ισχυρή faction. Κερδίζουν από την αδυναμία των Οθωμανών και ίσως είναι ο μελλοντικός μας αντίπαλος. Λοιπόν, κάνουμε πάλι μια αλλαγή γύρου. Προχωράμε. Ξεχάσαμε ένα merchant, αλλά μικρό το κακό. Θα πάει μόνος του στο σημείο που έχουμε επιλέξει. Πρόβατο βλέπω. Ο Μαροκινός Μόρι Σόλταν is dead μας βγάζει κάποιες ανακοινώσεις. Θα κάνουμε και αυτό το adoption. Θεόδωρος of Μήλος. Assassins, ναι, στην Κωνσταντινούπολη. Θα μας βοηθήσει. Εδώ τώρα τι φτιάχνουμε. Ας φτιάξουμε αυτό εδώ. Grain Exchange. Και μετά αυτό. Ωραία. Εδώ έχουμε το πρικυπάτο της Αχαΐας, το οποίο μας είναι για την ώρα ακίνδυνο. Εδώ τον Εγρεπόντε έχουμε και έναν merchant. Να τον στείλουμε κάπου να εμπορευτεί. Τώρα που θα βρούμε. Για να δούμε. Που έχει. Κάτι είδα. Κάτι είδε το μάτι μου. Εδώ πιάνουμε αυλώνα. Σαν την αυλώνα μοιάζει το λιμάνι αυτό. Και πάμε εδώ. 38 φλωρίνια. Έξω από την Αθήνα. Εδώ έχει ξεχαστεί μία βενετική φρουρά. Αλλά έχουμε τώρα ανακοχή με αυτούς. Δεν θέλω να ανοίξω άλλες παρτίδες για την ώρα. Λοιπόν, θα περάσουμε στο μέτωπο της Ανατολίας. Να πάρουμε οπωσδήποτε την Κόνια. Να ισχυροποιήσουμε τη θέση μας. Να στείλουμε και αυτούς εδώ. Να ενσωματωθούν σε έναν από τους δύο στρατούς. Καλά πάνε και τα οικονομικά. Ανάλογα με το μέγεθος των εκστρατιών που έχουμε αναλάβει, καλά πάνε τα οικονομικά, γιατί αν σκεφτείς ότι έχουμε στρατούς σε δύο σημεία, σε δύο μέτωπα, πάει πολύ καλά. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε την επίθεση. Αυτός έχει 3 σκάλες, ένα πύργο και ένα ραμ. Έχει ήδη χτίσει. Ωραία. Άρα μπορεί να κάνει επίθεση στο τείχος. Και εμείς έχουμε 4 πύργους, ένα ραμ. Ωραία. Ξεκινάμε. Θα το δούμε ζωντανά αυτό. 4-1 και είναι μέσα ο Σουλεϊμάν, ο οποίος είναι ο Faction Heir. Ο διάδοχος δηλαδή. Ωραία. Έχει 703 άντρες, κάτι gunners. Άντε τώρα να φυλάξουν όλο αυτό το τείχος. Δεν μπορεί να το καλύψει. Πάμε.
Η νίκη θα μας δώσει αρκετά χρήματα και ένα στρατηγικό έρισμα στην περιοχή εκεί, στην κεντρική Νότια Ανατολία. Νομίζω δεν πρέπει να έχουν άλλη επαρχία. Μπορεί να έχουν την Κεσάρια. Μπορεί, το Καΐσερι. Wow, η πύργη είναι φοβερή. Και τώρα θα ακούσουμε το λόγο του στρατηγού. Your enemy, men. There! I'm only sorry I couldn't arrange for a few worthy ones to turn up. Ωραία, κάναμε και κάποιες στα πεταχτά δουλίτσες. Star Deployment. Ωραίος ο στρατός μας. Φαίνονται και οι ενισχύσεις μας δεξιά, τις οποίες θα τις κινητοποιήσουμε και αυτές να κάνουν επίθεση. Μπροστά μας είναι το τεράστιο τείχος. Ωραία, τοποθετούμε τους πύργους σε διάφορα σημεία. Εδώ. Οι τοξότες. Θα είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα μάχη. Όπα. Μας ξέφυγε. Εδώ. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Ξεκινάει και ο σύμμαχός μας. Εδώ. Να βρούμε ένα σημείο. Ωραία. Εκκίνησαν όλοι οι πύργοι. Λοιπόν, να κάνουμε και μία σύμπτυξη του στρατού. Οι αμυνόμενοι έχουν διασπαστεί. Αυτό μας προσφέρουν οι ενισχύσεις της πολιορκίας, ότι ο αμυνόμενος τρέχει και δεν φτάνει, γιατί πρέπει να προστατεύσει τα τείχη από όλες τις πλευρές. Wow, τι έγινε εδώ? Συγκρούστηκαν οι... κυκλοφοριακό κονφούζιο με τους πύργους. Τώρα ψάχνονται να δουν ποιος έχει προτεραιότητα. Τι να πω. Πήγε αυτός. Έχουμε και το επικλινές εδώ του σημείου του εδάφους,
και έτσι αναγκάζονται να κάνουν κάποιες μανούβρες, το οποίο ταλαιπωρούν. Λοιπόν, ωραία. Προσεγγίζουμε. Διασκεδαστικό φαίνεται όλο αυτό. Σαν να χορεύουν οι πύργοι. Είναι και τεράστιο. Βέβαια, γιατί είναι και τεράστιο το τείχος. Μεγάλο τείχος είναι. Εδώ βλέπουμε τους Τούρκους υπερασπιστές. Με τα κόκκινα. Πρέπει να είναι γενίτσαροι για να δω. Halber Militia. Heavy Infantry. Κάποια στιγμή, αν ήθελα να παίξω κάποια άλλη faction τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο, αυτήν εδώ που εξετάζουμε, ή 1400-1311, γιατί το παιχνίδι έχει και 1311 εκστρατεία, θα επέλεγα Οθωμανική Αυτοκρατορία. Είμαι πολύ περίεργος. Γιατί και αυτή είναι μια αξιόλογη faction. Μην υποτιμούμε κανέναν. Τι πάει να πει ότι κάποτε μας είχαν, τέλος πάντων, είχαν πάρει το Βυζάντιο κλπ. Καλά, αυτά είναι ξεπερασμένα. Τι κάνει αυτός εδώ? Ωραία. Και ο σύμμαχός μας κάνει καλή δουλειά. Τον έχουμε στο aggressive stance. Είναι ο Ibert the Lazy. Θα σπάσει και το τείχος. Έσπασε, μπαίνουμε μέσα. Ωραία. Να στείλουμε και κάποια ιππικά να κάνουν δουλειά. Το βάζουνε στα πόδια. Από πίσω τους κι εμείς. Ωραία. Πρέπει να βιαστούμε και να πάμε γρήγορα προς την πλατεία. Γίνεται μια μάχη εδώ μπροστά στην πύλη. Τη λες και κερκόπορτα. Έρχονται και οι υπόλοιποι στρατιώτες. Χατζάρες. Κατεβαίνουν και οι δικοί μας από εδώ. Τους έχουμε στριμώξει. Μπράβο. Το βάζουν στα πόδια. Καλά, δεν μπορούν να κάνουν και τίποτα διαφορετικό. Είναι φύση αδύνατο. Τους κυνηγάμε. Κάποιοι φεύγουν προς την πλατεία. Και είναι τσούρμο. Να φέρουμε και το στρατηγό μας μέσα. Όλο το υφαντρί όπα, έφυγε η κάρτα στη βιασύνη μας. Χαμός γίνεται. Πρέπει να έρχονται και οι ενισχύσεις, οι δικές μας. Εδώ τώρα στην πλατεία θα γίνει ο χαμός, που είναι και η bodyguard, άρα δεν πρέπει να βιαστούμε. Πρέπει να φέρουμε εδώ το στρατό μας. Για να κάνουμε μια άλλη διάταξη. Γιατί εδώ τώρα θα θελήσουν να αντισταθούν μέχρι Εσχάτων.
Έρχονται. Κάνει κάποια σπασίματα το βίντεο. Νομίζω πρέπει να έρχονται και οι ενισχύσεις. Κάπου πίσω έχουν μείνει τοξότες. Το ιππικό δεν χρειάζεται εδώ πέρα να το κάνουμε πίσω. Έρχονται και αυτοί με η Halberd Militia, έχει και το heavy, αυτά εδώ τα εργαλεία κοπής, πώς να τα περιγράψω. Ναι, Pikeman είναι. Τι είναι αυτή? Κάτσε να σταματήσω την bodyguard, μην βρεθεί μπροστά. Αυτός πήγε μόνος του να κάνει κατάσταση. Έχουνε μείνει πίσω οι δικοί μου. Τους φέρω πιο μπροστά λιγάκι. Προσεγγίζουμε σιγά σιγά το χώρο της πλατείας και όλες οι μονάδες μας παίρνουν μέρος στη μάχη. Λοιπόν, να ρίξουμε προς το κέντρο που είναι η bodyguard και η heavy infantry. Από πίσω όμως δεν βλέπω να έρχονται οι ενισχύσεις, ή μάλλον έρχονται, θα δείξει. Να φύγει το ιππικό μας από εκεί. Είναι και πολύτιμο κιόλας. Λοιπόν, εδώ είναι συγκεντρωμένη τώρα η bodyguard με το faction hair. Για να προσεγγίσουμε. Έχει πάει προς το δρομάκι το Alan Cavalry. Επιτίθεται τώρα η bodyguard. Επόμενο ήτανε. Βλέπω και ένα Monsk, ένα τέμενος μπροστά μου.
το τέμενος του Άλλαξα μοιάζει. Έχει και χρυσό τρούλο. Βροχή πέφτουνε τα φλεγόμενα βέλη. Να φέρω και... Μας ενημερώνει ότι ο Φάξιον Χέιρ σκοτώθηκε, ο Σουλέιμαν. Άρα αυτό θα έχει κάποια επίπτωση στο ηθικό τους για τους υπόλοιπους. Θα τους φθείρουμε όσο μπορούμε. Στην ουσία παλεύουμε εμείς τώρα στην πλατεία. Οι ενισχύσεις μας έχουν μείνει πίσω. Δεν έρχονται να στριμώξουν τον εχθρό. Πιο πολύ δουλειά κάνουν τα φλεγόμενα βέλη. Οι τοξότες μας κάνουν καλή δουλειά. Απασχολούν κάποιες μονάδες εκεί στο τείχος, οι ενισχύσεις. Τα φλεγόμενα βέλη μου θυμίσουν αυτό που έγινε στην Ελβετία στο Κραν Μοντάν, εκεί μέσα σε αυτό το μπαρ. Δηλαδή όταν τους πετύχει το φλεγόμενο βέλος στην ουσία καίγονται. Αυτό έχει και ένα επακόλουθο ψυχολογικό για τους άλλους. Τους κάνει να φοβούνται, να είναι διστακτικοί, επομένως δεν επιτίθονται. Δημιουργεί ένα κύμα φόβου. Θα συνεχίσουμε να ρίχνουμε. Και συγχρόνως να πιέζουμε. Γίνεται χαμός στην πλατεία. Προσπαθούν να κρατήσουν εδώ τη συνοχή τους οι μονάδες εδώ των Οσμανλή. Βλέπω έχουν σιπαχή, σπίαρμεν, χρυσές ασπίδες. Μακελιό, έρχονται βλέπω και βάραγγι τώρα. Αν και έχει σκοτωθεί ο αρχηγός, η bodyguard εξακολουθεί και πολεμάει και αμήνεται. Απίστευτο. Οι άλλες μονάδες εδώ πέρα του πεζικού καπλά κάθονται. Θα επικεντρώσουμε εδώ τα βέλη μας. Εδώ. Επικεντρώνουμε εδώ. Έπαυσα το Fire at Will. Τώρα κάνουν επίθεση. Καταπληκτικό. Αυτή με η Halberd, με αυτά τα Pike, με αυτά τα ψηλά δώρατα.
Στο πίσω μέρος κάτι βλέπω να κινείται από τις ενισχύσεις. Αν είχαν έρθει εγκαίρως θα είχαμε τελειώσει. Θα τους χτυπάγανε από πίσω, αλλά δεν βλέπω φως. Και έτσι παρατείνεται η μάχη. Από πίσω υπάρχει κι άλλη μονάδα. Spearmen, Saraken Militia. Για να επικεντρώσουμε εδώ τώρα τα βέλη. Ωραία, έχουμε building capture. Έρχονται οι ενισχύσεις. Κρατάει ο στρατός μας, αλλά εντάξει, έχει αδυνατήσει πολύ. Απομακρύνθηκε η μονάδα των Saraken Militia από το φόβο με τα βέλη προφανώς. Ξανά έρχονται. The enemy are badly blooded. They have lost half their men. Για να φέρω και στο κέντρο της πλατείας εδώ το δικό μου στρατηγό, για να ελέγχουμε καλύτερα την κατάσταση. Εδώ είναι τα τουρκικά banners, τα οθωμανικά, με αραβικά γράμματα κιόλας. Εδώ βλέπουμε μια μονομαχία των σκουτάτων με τους Οσμανλή Halberd Heavy Militia που έχουν γενίτσαροι κανονικά πρέπει να είναι. Ήρθε και η bodyguard. Να τη θέσουμε στο κέντρο. Εδώ. Άμα είναι να κάνουμε καμία επέλαση. Εδώ. Να πάρει θέση. Ωραία. Βλέπω τα μπλε και κινούνται. Έρχονται και οι ενισχύσεις. Για να τους κάνω να έρθουν πιο γρήγορα. Πού πάνε αυτοί? Έρχονται προς εμένα. Να απομακρύνω την bodyguard. Οι Saraken Militia ερχόντουσαν προς την bodyguard. Το πήρανε πρέφα. Αλλά δεν θα τους κάνω τη χάρη να χάσω το στρατηγό μου έτσι εύκολα. Βλέπω τα μπλε και προσεγγίζουν την πλατεία. Για να χτυπήσουμε εδώ. Ωραία, τους ρίχνουμε με τα βέλη για να γυρίσουν πάλι στη θέση τους. Ωραία, έρχονται και οι πρώτες ενισχύσεις. Για να τους χτυπήσουμε από πίσω. Ωραία. Να σταματήσουμε τώρα τα βέλη. Δεν έχουν κανένα νόημα, χτυπάνε τους δικούς μας.
Η πλατεία έχει καθαριστεί. Θέλω και την bodyguard τώρα. Άρχισε και η αντίστροφη μέτρηση. Νομίζω έχουμε γίνει κύριοι της πλατείας. Αλλά βλέπουμε εδώ κάποιους archers που έχουν ξεμείνει και έρχονται. Πού βρεθήκανε ρε φίλε? Κρυμμένοι τους ήταν. Βγήκαν από αυτό το στενάκι. Τελειώνει η μάχη. Έχει γεμίσει πτώματα εδώ. Η πλατεία, the square. Πιστεύω δεν θα μείνει κανένας. Δηλαδή θα θελήσουν όλοι. Δεν θα παραδοθεί κανένας. Κατά εκεί πάει. 30 δευτερόλεπτα, 29. Ναι. Όπως το είπα. Πάνε και οι 703. Τελείωσε η μάχη. Δεν παραδόθηκε ουδής. Δεν το ήθελαν. Πιστεύω και χωρίς τις ενισχύσεις θα βγαινε η μάχη. Είχαμε τη δυνατότητα. Λοιπόν, και έτσι πέφτει στα χέρια μας η... Λοιπόν, και μας δίνει το ποσό αυτό το καταπληκτικό των 12.000. Πολύ ωραία. Στα χέρια μας. Ωραία. Βασιλεία των Ρωμαίων, η περιοχή αυτή Καραμάνογλου. Ωραία. Κατέχουμε τώρα το δυτικό και το κεντρικό τμήμα της Ανατολίας. Θα κάνουμε και ένα save, απαραίτητα. Να βάλουμε τους απαραίτητους Watchtower. Από εκεί και πέρα δεν υπάρχει τίποτε. Δηλαδή είναι μόνο Rebels και οι Μαμελούκοι. Όπως το προέβλεψα, δεν έχει κάτι άλλο η Οθωμανική Αυτοκρατορία, τέλος. Αυτό ήτανε. Ό,τι του έχει μείνει είναι μόνο αυτό το σημείο στη Βαλκανική, τα Σκόπια. Και τελειώνει η faction. Και αυτές οι δύο μονάδες, οι οποίες τώρα πώς θα κινηθούν. Κάτι βλέπω εδώ από πράσινο. Πρέπει να είναι και η Κεσάρια, το Καΐσερι. Άρα έχουν και αυτό εδώ. Ναι, έχουν και το Καΐσερι. Ωραία. Να κάνουμε το merging.
για τις μονάδες μας. Orders. Orders, my king. Να το βάλουμε στο high. Yes, Your Majesty. Yes. Orders. Να κάνουμε και εδώ το ανάλογο merge. Yes. Orders. Yes, Your Majesty. Δεν έχει τις μονάδες που... Δηλαδή για να κάνουμε retraining πρέπει να γυρίσουμε Κωνσταντινούπολη. Εδώ βλέπουμε το Θεόδωρο Μήλος. Θα τον στείλουμε Noble one. Orders. εδώ στο καράβι. Orders. Your orders? Yes, my lord. Αποβιβάζεται. Of course, my lord. Τσουπ στην οικία. Να δούμε τώρα τι θα κάνουμε αυτούς εδώ που μας εμποδίζουν την επικοινωνία με Νίκαια και με Κωνσταντινούπολη. Κάθονται στη μέση και δεν ξέρω τι ρόλο βαράνε. Ναι. Όντως. Δεν ξέρω τι ρόλο βαράνε. Yes. Λοιπόν, ο στόλος δεν χρειάζεται να κάνει άλλο lockout, όσο λένε, να αποκλείει άλλο το λιμάνι, είναι δικό μας. Μπορούμε να κάνουμε και κάποια εξερεύνηση. Yes. Leaving the rest of the fleet, my lord. Περνάμε από την Κύπρο, η οποία είναι, είπαμε, στο βασίλειο της Κύπρου. Yes, my lord. Για να στείλουμε ένα διπλωμάτη να... Yes, my lord. Για έλα εδώ. Plotting course now, my lord. Noble lord. Boarding now, my lord. Να ρωτήσει αυτά τα παιδιά τι κάνουν εκεί. Βλέπω ένα ψηλό κάστρο. Yes, my lord. Τους θέλουμε σύμμαχούς μας ή εχθρούς μας αυτούς εδώ. Someone to see. Θεωρητικά δεν θέλω να ανοίξω παρτίδες με αυτούς. The audience. Δεν με απειλούν. Σταυροφορικά υπολείμματα τα λες αυτά. Wish to discuss. Λοιπόν, θα κάνουμε συμμαχία. Θα το δεχτούν? I do not believe I Δεν το δέχονται. this. Until we meet again, sire. Yes. Και κάνουμε ένα blockade στο ΣΥΣ. We control Τα άδανα κανονικά. port now, my lord. Who do I face? Οι Γενοβέζοι περπατάνε εδώ πάνω, έχουν αποβιβαστεί εδώ στη βόρειο-ανατολική πλευρά εδώ της Μαύρης Θάλασσας, στον Πόντο δηλαδή.
Λοιπόν, και Yes. Name thy enemy. ανεβαίνουμε βόρεια, να επιτεθούμε προς τα Σκόπια. Your Majesty. Θα τους υποχρεώσουμε σε μάχη έξω από την πόλη. Ωραία, παίρνουμε θέσεις. Full size army. Εδώ, Orders, noble one. να φύγει ο κατάσκοπος. Investigating. Να μεταφερθεί λίγο δυτικότερα προς τον Ντουράτσο, το Δυράχιο, όπου έχουμε εδώ το βασίλειο. Without a trace. Στην ουσία συνορεύουμε με αυτούς κατά κάποιο τρόπο. Κρατάνε την Ήπειρο. Η Ήπειρο Αλβανία τι είναι εκεί. Αλμπάνια το λέει και ανήκει στο βασίλειο της Νέαπολης, Ρένο την Νάπολη. Ναι. Το παλιό βασίλειο των δύο Σικελιών δηλαδή. Κρατάνε και την Κορφού. Έχουμε και εδώ πόλη. Κέρκυρα, το Μπρίντιζ είναι απέναντι. Όλα κοντά είναι. Το καλό με αυτό το χάρτη είναι ότι είναι όλα κοντά. Yes, Lord. Requesting an audience. Να επιχειρήσω Yes, Lord. Requesting. να συνάψω κάποια συμφωνία μαζί τους. Αυτοί προφανώς με θεωρούν αντίζηλό τους. Δηλαδή δεν μπορούν να επεκταθούν ανατολικότερα γιατί είμαι εγώ. What is it you would talk to us about, Signor? Generous λέει, No, but maybe we should. αλλά το σκέφτονται We are done now. και έχουν και αρκετό στρατό. Αυτό που παρατήρησα είναι ότι δεν έκαναν καμιά επιθετική κίνηση προς τα Σκόπια, προς τους Τούρκους. Τώρα ή θέλουν εμείς να βγάλουμε το φίδι από την τρύπα Yes. και να φθαρθούμε εμείς και μετά να μας την πέσουνε. Να φέρουμε και την μπομπάρδα εδώ. Move out. Δεν μας παίρνει για άλλη κίνηση, θα περιμένουμε. Δεν πάει πιο πέρα η μπομπάρδα. Combining forces, my lord. Λοιπόν, να φέρουμε και τον κατάσκοπο από εδώ, Course now, The problem. το δολοφόνο μάλλον, τον assassin, I'll travel abroad. Yes, my lord. να τον αποβιβάσουμε. Breaking away from the fleet. Yes, lord. Heading ashore. Who has displeased you? Μόνο 5%. Τίποτα δηλαδή. Place. Knife, poison or strangulation. Αυτό που δεν έχουμε κάνει είναι να στείλουμε έναν διπλωμάτη εδώ στη Δυτική Μεσόγειο να κάνει κάποιες διπλωματικές επαφές. Άρα θα στείλουμε κάποιο Your orders? Yes. τάφος εδώ. Full sail. Στέλνουμε μια μονάδα του στόλου μας στη δυτική πλευρά, Ιόνιο και Αδριατική, να περάσει τον διπλωμάτη μας στην Ιταλία. Λοιπόν, εδώ. Για πάμε. Noble lord. Α, Naturally, my lord. Yes, my lord. An honor. κατά κάποιο τρόπο δεν μπορεί. Where to, sire? Πρέπει να έρθουμε από εδώ.
Αλλά είναι εδώ οι στόλοι που μας εμποδίζουν. Για να πάμε να εξερευνήσουμε λίγο τις ακτές της Ιταλίας. Αχα, τι είναι αυτή? Έχουμε και σικελούς στο παιχνίδι, οι οποίοι πολιορκούν, χτυπάνε τους Ναπολιτάνους. Είναι δύο ξεχωριστές φάξιον. Η Σικελή και το βασίλειο της Νεαπόλεως, μάλιστα. Ενώ στο συνηθισμένο Medieval η Σικελία είχε και αυτό εδώ και την Νότια Ιταλία, την Νάπολη. Τώρα τους έχουν διασπασμένους, χωρισμένους. Λοιπόν, για πηγαίνουμε προς κεντρική Βόρεια Ευρώπη. Βόρεια Ευρώπη στην ουσία. Με τη Γερμανία έχουμε κανονικά, εντάξει, φαίνεται και στο χάρτη. Εδώ στο mini radar. Όλο αυτό είναι Sacrum Imperium Romanum. Και είναι και σύμμαχοί μας. Άρα πάμε να βρούμε τώρα τους Γάλλους. Οι Γάλλοι προφανώς θα είναι κάπου εδώ, δυτικότερα. Δεν βλέπω κανέναν άλλον διπλωμάτη. Κι άλλος assassin. What is the name? Για πάμε να χτυπήσουμε το στρατηγό που είναι μες στα Σκόπια. Suffer. Ο Σουλτάνος είναι... Αυτά τα ονόματα που τα βρήκανε? Μπερικουαρού, The Merciless. Απίστευτο, με 5%. Πω επιτυχία. Φάγαμε το Σουλτάνο. Και ιδού το θαύμα. Εφόσον στη μάχη του Ισκόνια σκοτώσαμε το Faction Heir, σκοτώνοντας τώρα μέσω του Assassin και τον Faction Leader το Σουλτάνο, καταστρέφεται η Faction. Και έχουμε πετύχει, το λέει, Faction Destroyed. Κρίμα για τους Οσμανλίδες. Καταστράφηκε η Faction, το οποίο εδώ ήτανε να καταστρέψουμε τη Βενετία και τους Οσμανλίδες. Το καταφέραμε, το πετύχαμε, άρα πρέπει τώρα να καταστρέψουμε τη Βενετία. Το πετύχαμε. Βγήκε knockout. Απίστευτο. Άρα τώρα έχουμε να κάνουμε με rebels εδώ. Τέλος. Τώρα κάνουμε... δεν έχουμε να κάνουμε με faction, έχουμε να κάνουμε με rebels. Rebels. Και εδώ τώρα στο Καΐσερι, στο Κεσάρια, rebels είναι. Έχει φύγει faction από μέσα. Ωραία. Let me strike, my lord. Ωραία, στον επόμενο γύρο I will not waste words on you, infidel. ο στρατός είναι Οθωμανικός, απλά είναι rebels. Επαναστάτες δηλαδή. Ωραία. Τεράστια επιτυχία. Γάραμε από τη μέση με ένα μόνο χτύπημα. Απίστευτο. Πολύτιμος αυτός ο Assassin, ο Λουμπέρτος. Δεν έχει ξαναγίνει. Λοιπόν, τέλεια. Να κάνουμε ένα save. Έλα εδώ. What is the name? Yes, discreetly. I continue tomorrow, my lord. Λοιπόν, θα το ονομάσω Νίκη. Victory. Πρώτη νίκη. 1411. Summer. Ναι, γιατί έχει τον ήλιο. Short by date.
save. Ωραία. Και συνεχίζουμε αύριο. Θα κάνουμε και quit. Πολύ ωραία. Τελειώνουμε εδώ. Γεια χαρά.